Νεφέλη, έχεις να μου προτείνεις κάποια δραστηριότητα που δεν είναι άθλημα? Εννοείται, τη δημιουργική γραφή. Δημιουργική γραφή, τι είναι αυτό? Πήγα, δοκίμασα και πέρασα φανταστικά. Γράφεις και δημιουργείς ό,τι θέλεις. Ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Όσο δεν φαντάζεσαι, δημιούργησα ένα παράξενο ζώο. Δηλαδή τι ζώο? Θα δεις τώρα, μπορείς να φτιάξεις και εσύ το δικό σου. Ανυπομονώ. Κυρία Αλεξάνδρα, είστε δασκάλα δημιουργικής γραφής και σήμερα ήρθα να μου μάθετε τι είναι ακριβώς η δημιουργική γραφή. Γεια σου Νεφέλη, πολύ χαίρομαι που είσαι εδώ σήμερα. Θα ήθελα να σε καλωσορίσω στο χώρο που κάνουμε τα μαθήματα της δημιουργικής γραφής και για να απαντήσω την ερώτησή σου σχετικά σύντομα, θα σου πω τι είναι η δημιουργική γραφή για μένα. Για μένα η γραφή έχει να κάνει με όλες τις αισθήσεις. Έχει να κάνει με τα μάτια μας, έχει να κάνει με την όσφρηση, έχει να κάνει με τη γεύση, έχει να κάνει με την αφή, αφού πιάνουμε ένα βιβλίο, αφού γράφουμε με ένα στυλό. Είναι μια άσκηση, δηλαδή, στη φαντασία και κάτι που για μένα βοηθάει στα πάντα. Μας ενδιαφέρει πιο πολύ το συναίσθημα, η φαντασία, λίγο να βγούμε από την καθημερινότητα. Και θα έλεγα ότι σε αυτή τη φάση, σε αυτή την ηλικία, η δημιουργική γραφή είναι πιο πολύ παιχνίδι παρά γράψιμο. Οπότε, τι θα μάθω εγώ στα μαθήματα? Στα μαθήματα θα μάθεις για τους σουρεαλιστές. Θα κάνουμε σουρεαλιστικά παιχνίδια. Τι είναι τα σουρεαλιστικά παιχνίδια? Είναι παιχνίδια που θα μπορούσαμε να πούμε βάζουμε και λίγο τρέλα μέσα τους. Έχουμε κόψει τίτλους εφημερίδων και τους έχουμε ανακατέψει. Και διαλέγουμε ο καθένας κάποιους τίτλους από το μεγάλο μας κουτί και προσπαθούμε με αυτό να φτιάξουμε μια ιστορία ή ένα μικρό ποίημα. Και τις περισσότερες φορές βγαίνει κάτι πολύ παράξενο. Ένα άλλο παιχνίδι είναι που ξεκινάει κάποιος μια ιστορία, την κρύβει, φαίνεται μόνο η τελευταία λέξη κάθε φορά και συνεχίζει ο επόμενος να γράφει από την τελευταία λέξη και τη δίνει στον επόμενο, στον επόμενο, στον επόμενο, μέχρι που στο τέλος έχουμε στα χέρια μας μια ιστορία τελείως παράξενη και τελείως τρελή, που την έχουμε φτιάξει όλοι μαζί, η ομάδα. Πολλές φορές βγαίνουν πολύ ωραία αποτελέσματα, αλλάζουμε τα παραμύθια. Δηλαδή σαν να βρίσκουμε άλλο τέλος. Άλλο τέλος, άλλη αρχή. Πώς θα ήταν να ήταν η κοκκινοσκουφίτσα μαζί με τον κοντορεβουθούλη, τι θα κάνανε, πού θα πηγαίνανε. Θα ανέβαιναν πάνω στο φυτό, πάνω αρχιτικό, και θα πήγαιναν στη γιαγιά της κοκκινοσκουφίτσας. Και άμα αντί για το λύκο ήταν ο δράκος εκεί, τι θα γινότανε? Θα ήταν ασθενής εδώ του σπιτιού. Ναι. Πάνω στην κορυφή και θα έπρεπε να τον αντιμετωπίσουν. Και άμα ο δράκος ήταν στην πραγματικότητα η πριγκίπισσα? Δεν ξέρω. Γιατί ένα παιδί να κάνει δημιουργική γραφή είναι κάτι εύκολο? Δεν υπάρχει κάτι πιο εύκολο νομίζω από αυτό. Γιατί ουσιαστικά τα παιδιά, και εσύ θα μου το πεις αυτό γιατί το ξέρεις καλύτερα επειδή είσαι παιδί, έχουν απίστευτη φαντασία. Εμείς μεγαλώνοντας περιορίζουμε τους κόσμους μας. Έχουμε τη δουλειά μας, έχουμε την οικογένειά μας και είναι πολύ περιορισμένοι οι κόσμοι μας. Ενώ οι κόσμοι οι δικοί σας είναι ακόμα τεράστιοι και έχουν ακόμα απίστευτες δυνατότητες και έχετε πολύ περισσότερη φαντασία. Γιατί να κάνεις δημιουργική γραφή? Γιατί είναι αυτό, είναι μια άσκηση στη φαντασία που μεγαλώνοντας, ό,τι και να κάνεις στη ζωή σου, χρειάζεται λίγη φαντασία. Θα μπορώ να διαβάζω τις ιστορίες μου και σε άλλα παιδιά? Όχι μόνο θα μπορείς, επιβάλλεται. Γιατί στο τέλος, μόλις τελειώνουμε το μάθημα, μοιραζόμαστε όλοι μαζί τις ιστορίες μας και μόλις τελειώνουμε με τον κύκλο των μαθημάτων, το κάθε παιδί εκδίδει το δικό του βιβλίο με τις ιστορίες που έφτιαξε όλη τη χρονιά, την προηγούμενη. Λοιπόν, έλεγα τώρα
σήμερα να φτιάξουμε μαζί ένα ζώο παράξενο, σε έναν παράξενο ζωολογικό κήπο, που δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει. Ναι, υπάρχει μέσα στη φαντασία μας. Μπράβο. Λοιπόν, για σκέψου, τι ζώο θα ήθελες να είναι αυτό? Θα ήθελες να είναι γάτα, σκύλος? Νομίζω έχω σκεφτεί κάτι. Για πες. Ότι το σώμα θα είναι γάτας. Ναι. Και ότι όταν κρυώνεις, εκείνη το καταλαβαίνει και σε καλεί με κάποιον τρόπο για να ζεσταθείς και να κουμπίζεις πάνω. Για πες, και πώς είναι τώρα η γάτα αυτή? Είναι μεγάλη, είναι μικρή? Είναι κάπου στα 3 μέτρα. Παναγία μου, ναι. Είναι καλή. Ναι. Η ουρά της είναι σαύρας. Είναι πράσινη η ουρά. Και αν κάποιος της επιτεθεί και την πιάσει από την ουρά, η ουρά φεύγει. Και μετά από 1 ώρα ξαναφυτρώνει η άλλη. Πρώτα απ' όλα, πώς το λένε? Δεν μου είπες πώς το λένε το ζώο. Νομίζω παραξενιά, επειδή έχει πολλά παράξενα πράγματα. Ωραία, για γράψε ότι το όνομά της είναι παραξενιά. Ο ήχος που κάνει είναι σαν ποντικιού, κάνει κάπως σκουικ, σκουικ. Και ναι. Νομίζω ότι είναι πολύ συμπαστική η παραξενιά. Άρα αυτό είναι η σούπερ παραξενιά. Σίγουρα είναι η σούπερ παραξενιά, γιατί τελικά αυτό το πλάσμα που έφτιαξες τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να φτιάχνει γέφυρες με το στόμα του, Ναι. ουράνιο τόξο. Μπορεί να ρίξει την ουρά της, δηλαδή αν κάποιος θέλει να την εχμαλωτήσει, να ξεφύγει. Δηλαδή κάθεται εκεί, θέλει να την πάρει κάποιος, την παίρνει από την ουρά και παίρνει μόνο την ουρά της. Μπορεί να πετάξει μέχρι το διάστημα και μπορεί, αν θέλεις, όταν κάθεσαι πάνω της, μπορείς να αναπνεύσεις και στο διάστημα, χωρίς κανέναν εξοπλισμό. Τέλεια τη βρίσκω την παραξενιά και ελπίζω να την πετύχουμε κάποια στιγμή και στην πραγματικότητα. Χάρηκα πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Κι εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που έμαθα πράγματα για τη δημιουργική γραφή.